Ο Πέτρος αποφασίζει μια μέρα να πάει σε ένα καινούριο παγωτατζίδικο που άνοιξε στην πόλη. Ενθουσιασμένος από τις πολλές γεύσεις, λέει στον υπάλληλο: «Βάλε μου ένα παγωτό με 2 γεύσεις, παρακαλώ». «Φυσικά, ποιες γεύσεις να βάλω?» «Βάλε μου σοκολάτα και φράουλα». «Ωραία επιλογή». Ο υπάλληλος αρχίζει να του φτιάχνει το παγωτό και ενώ το σερβίρει στον Πέτρο, του λέει: «Είμαστε διάσημοι για μια καινούρια γεύση. Θέλεις να τη δοκιμάσεις? Άφησέ το. Δεν θέλω τίποτα περίεργο. Σοκολάτα και φράουλα, απλά». «Είσαι σίγουρος? Είναι παγωτό για γερά στομάχια. Το λένε ντουλάπι της γιαγιάς. Έχει γεύση από μαρμελάδα ντομάτας, κοτόπουλο και καραμέλα». «Τι? Όχι, όχι, μην το βάλεις». Ο Πέτρος όμως δεν άντεξε την περιέργεια και είπε στον υπάλληλο: «Άφησέ το. Βάλε και την περίεργη γεύση μέσα». Εισαγωγή: στείλατε. Πήρε το παγωτό και μόλις το έβαλε στο στόμα του, άρχισε να κάνει γκριμάτσες, γιατί η γεύση ήταν εντελώς ακατανόητη. Ο υπάλληλος το βλέπει και γελάει. «Α, να, ήξερα ότι δεν θα το άντεχες. Εδώ το λέμε το παγωτό της έκπληξης». Ο Πέτρος το κοιτάζει αηδιασμένος και λέει: «Η έκπληξη ήταν ότι έζησα να το δοκιμάσω».